Αυτό είναι απλώς γέλιο. Σε ακούω να γελάς, όχι το δικό σου. Τι φωνή, παιδιά, ίσως αισθάνεστε μια ανησυχητική μεταμόρφωση. Δυστυχώς τα πράγματα δεν είναι πάντα όπως φαίνονται. Όλα τα παραμύθια δεν έχουν ευτυχισμένο τέλος. Φαίνεται ότι όλοι είναι καταδικασμένοι στο Phantom Manor. Και παρατηρήστε αυτός ο θάλαμος δεν έχει παράθυρα και πόρτες. Που σας προσφέρει αυτή την ανατριχιαστική πρόκληση. Βρείτε μια διέξοδο. Βρείτε μια διέξοδο! Επιπλέον δεν υπάρχει ούτε πόρτα ούτε παράθυρο από που να βγείτε. Αν δεν βρείτε τρόπο να δραπετεύσετε, το φάντασμα του χώρου θα χαρεί να σας βοηθήσει.